Λοιπόν, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε για να υποδεχθούμε τώρα τον εκπρόσωπο του Φαρμακευτικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Μιχάλη Τζανέτο, είναι μαζί μας εδώ. Καλησπέρα κύριε Τζανέτο. Καλησπέρα σας. Έχουμε το θέμα των μη συνταγογραφούμενων φαρμάκων, έτσι. Και αυτό το οποίο γνωρίζουμε, παρακαλώ πάρα πολύ διορθώστε με αν κάνω λάθος, με το νέο νομικό πλαίσιο το οποίο ψηφίστηκε από τη Βουλή, έχουμε την ρύθμιση για την οποία συζητάμε εδώ και πολλά χρόνια, ότι δηλαδή αυτά τα απλά φάρμακα, τα λεγόμενα μη συνταγογραφούμενα, αυτά που δεν πρέπει να έχεις συνταγή γιατρού για να τα πάρεις, θα πολλούνται και από σούπερ μάρκετς και από άλλα σημεία πώλησης εκτός των φαρμακείων. Είναι έτσι? Πολύ ισχύει σωστά. Αυτό δηλαδή τώρα, νομοθετήθηκε? Ισχύει αυτό, νομοθετήθηκε την Κυριακή που μας πέρασε. Γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν τα βάλαν όλα. Μιλάμε, τα μη ΣΥΦΑ αυτή τη στιγμή είναι γύρω στα 1500 σκευάσματα. Σε πρώτη φάση μπήκαν 216 σκευάσματα να μπορούν να πολλούνται και από άλλα σημεία πώλησης, κάτω από κάποιες προϋποθέσεις, τις οποίες θα ορίζει ο Υπουργός Υγείας, και κάθε φορά θα είναι και αυτός υπεύθυνος που θα μπορεί ανα πάσα στιγμή με μια νέα υπουργική απόφαση να αναθεωρεί αυτή τη λίστα και τα 216 να γίνουν 516 ή 1016 τώρα, και πάει λέγοντας. Ξέρετε, για να είμαστε και ευθείς, το πρώτο πράγμα που σκέφτεται κάποιος όταν σας βλέπει εσάς να αντιδρά είναι ότι το κάνετε για συντεχνιακούς λόγους. Ότι δηλαδή ανεξάρτητα από το τι μπορεί μια τέτοια απόφαση να σημαίνει για την ελληνική κοινωνία και για την εξυπηρέτηση του κόσμου, εσείς είστε περίπου υποχρεωμένοι να αντιδράσετε επειδή ακριβώς χάνετε λεφτά από αυτή την ιστορία ή ενδεχομένως να χάνετε λεφτά από αυτή την ιστορία. Άρα εγώ πρέπει να σας το θέσω το θέμα έτσι χοντρά και να σας ρωτήσω, αντιδράτε για συντεχνιακούς λόγους? Αντιδράτε επειδή κάτι το οποίο μέχρι τώρα το πουλούσατε μόνο εσείς θα το πουλάνε και άλλοι στην αγορά, οπότε θα χάσετε από το τζίρο σας? Κοιτάξτε, καταρχάς να ξεκινήσουμε από εκεί. Ο βασικός λόγος που αντιδρούμε είναι διότι το φάρμακο σπουδάσαμε και αυτό υπηρετούμε και ξέρουμε καλύτερα από τον καθέναν τι κινδύνους εμπεριέχει η κίνηση αυτή. Θα ήταν ψέμα να πούμε ότι δεν θα χάσουμε μερίδιο από την νομοθεσία αυτή. Από τη στιγμή που θα πολλούνται πράγματα τα οποία μέχρι στιγμής πολλούνταν μόνο στα φαρμακεία, θα αρχίσουν να πολλούνται και στα σούπερ μάρκετ, είναι σίγουρο και δεδομένο ότι θα χάσουμε μέρος του τζίρου μας. Αλλά ο βασικός λόγος δεν είναι αυτός. Εμείς είμαστε πέρα από επιχειρηματίες, πάνω απ' όλα είμαστε επιστήμονες υγείας. Φαρμακευτική σπουδάσαμε, δεν σπουδάσαμε διοίκηση επιχειρήσεων. Ο βασικός λόγος για τον οποίο αντιδρούμε είναι διότι γνωρίζουμε πολύ καλά ότι σε χώρες που απελευθερώθηκε η αγορά των μη συνταγογραφούμενων φαρμάκων είχαμε πάρα πολλά περιστατικά και πάρα πολλές εισαγωγές στα νοσοκομεία από λανθασμένη χρήση των φαρμάκων αυτών. Συγκεκριμένα μπορώ να σας φέρω κάποια παραδείγματα. Σε μελέτη του Οργανισμού Φαρμάκων των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, του FDA, που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό New York Times 20/12 του 2006, το 2006 προκλήθηκαν 450 θάνατοι από οξεία υπατική ανεπάρκεια λόγω κακής χρήσης παρακεταμόλης. Παρακεταμόλη, για να πούμε, είναι το πιο απλό αναλγητικό. Και 790 περιστατικά είχαμε από γαστρεντερική αιμορραγία εξαιτίας λήψης υποπροφένης. Ένα άλλο πολύ συχνό αναλγητικό, το οποίο είναι και ευρέως διαφημιζόμενο, χωρίς να σημαίνει ότι ο κόσμος πρέπει να φοβάται να παίρνει φάρμακα. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι το βασικό είναι η σωστή χρήση των φαρμάκων. Το φάρμακο δεν είναι ένα οποιοδήποτε προϊόν. Η διαφορά του από τα άλλα τα προϊόντα είναι ότι για να έχει αξία το φάρμακο πρέπει να δοθεί στο σωστό ασθενή, τη σωστή χρονική στιγμή, στη σωστή δοσολογία και για το σωστό χρονικό διάστημα. Αν ένας από αυτούς τους παράγοντες δεν ισχύσει, το φάρμακο μπορεί αντί να είναι φάρμακο και να κάνει καλό, να αποβεί φαρμάκι. Αυτά τα πράγματα λοιπόν δεν μπορούμε να έχουμε την απέτηση από τους ασθενείς να τα γνωρίζουν. 100%. Θα ήθελα να τονίσω ότι για πρώτη φορά στην αιτιολογική έκθεση
που ήταν για την υπουργική αυτή απόφαση, για την νομοθεσία αυτή, γράφει ότι αντιμετωπίζεται ο ασθενής ως καταναλωτής. Γράφει συγκεκριμένα ότι θα είναι επωφελής η διάταξη για τον καταναλωτή, όχι τον ασθενή. Δηλαδή αντιμετωπίζει το ίδιο το Υπουργείο Υγείας τον ασθενή που πρέπει να πάρει το φάρμακό του ως καταναλωτή που πρέπει να καταναλώσει φάρμακα. Δηλαδή δεν είναι ο στόχος υπερκατανάλωση. Πείτε μου κάτι άλλο. Έχετε κάποια δεδομένα εσείς επιστημονικά σε σχέση με το τι γίνεται όταν υπάρχει αυτή η απελευθέρωση για τις τιμές όμως των φαρμάκων, θέλω να ρωτήσω? Ναι. Για τις τιμές των φαρμάκων έχουμε την μελέτη του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, η οποία έγινε από το Αυστριακό Παρατηρητήριο και γράφει συγκεκριμένα ότι στις χώρες που απελευθερώθηκε, γιατί εδώ πρέπει να τονίσουμε ότι δεν είναι σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης απελευθερωμένη η αγορά των μισιφά, στις περισσότερες χώρες τα μισιφά πολλούνται αποκλειστικά από τα φαρμακεία. Περισσότερες από τις μισές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν αυτή την νομοθεσία. Στις χώρες λοιπόν που απελευθερώθηκε η πώληση των μισιφά, γράφει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ότι δεν υπήρξαν ευρήματα που να τεκμηριώνουν μείωση των τιμών των μισιφά μετά την απελευθέρωση. Αυτό που διαβάζετε τι είναι ακριβώς? Είναι από την έκθεση του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, η μελέτη του Αυστριακού Ινστιτούτου Υγείας, παρατηρητήριου του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας για τις πολιτικές φαρμάκου, με τίτλο Impact of Pharmacy, Deregulation and Regulation in European Countries. Μάλιστα. Άρα υπάρχει και αυτό το δεδομένο. Υπάρχει το δεδομένο λοιπόν που δεν το λέει ο Φαρμακευτικός Σύλλογος Θεσσαλονίκης ή η φαρμακοποιοί, το λέει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, ότι στις χώρες που απελευθερώθηκαν τα μισιφά δεν υπήρξε μείωση των τιμών. Αυτό είναι και το βασικό επιχείρημα της άλλης πλευράς, έτσι, γιατί αυτή την ιστορία τη συζητάμε αρκετό καιρό και με αυτήν και με την προηγούμενη κυβέρνηση υπήρχε το θέμα, και νομίζω ότι το βασικό επιχείρημα από την πλευρά του ΟΣΑ, ο οποίος εισηγήθηκε αυτό το περίφημο toolkit, δηλαδή την εργαλειοθήκη, ότι με τέτοιες πολιτικές θα πέσουν οι τιμές και θα βγούμε ωφελημένοι από αυτή την ιστορία μακροπρόθεσμα. Άρα εσείς λέτε ότι είναι κάτι το οποίο επιβάλλεται ουσιαστικά στην ελληνική κυβέρνηση, στην εκάστοτε ελληνική κυβέρνηση. Είναι κάτι το οποίο το φέρνει ο ΩΣΑ και εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να το δεχθούμε παρά το γεγονός ότι δεν το αποδεχόμαστε, δεν το πιστεύουμε? Ναι, θα σας απαντήσω αυτό. Θα κάνω μόνο πρώτα μια μικρή παρένθεση και θα σας πω ότι εμείς πιστεύουμε ότι θα έχουν ακριβώς τα αντίθετα αποτελέσματα. Όταν το 2006 έγιναν στην Αμερική 56.000 εισαγωγές στα επίγοντα των νοσοκομείων εξαιτίας κακής χρήσης μισιφά, ενώ τα μισιφά λοιπόν βλέπουμε ότι είναι φάρμακα τα οποία τα αγοράζει ο καταναλωτής από την τσέπη του, πληρώνει ο ίδιος χωρίς να δικαιολογούνται από τα ασφαλιστικά ταμεία, έρχονται με αυτόν τον τρόπο, με τις εισαγωγές λόγω της λανθασμένης χρήσης στα νοσοκομεία, από την πίσω πόρτα να αυξήσουν την δημόσια νοσοκομιακή δαπάνη και να επιβαρυνθεί το ασφαλιστικό σύστημα, να επιβαρυνθεί η κοινωνία και μετά να μπουν πάλι έξτρα φόροι στους πολίτες για να καλύψουμε και να κινδυνεύσουν. Το βασικότερο είναι αυτό. Μετά έρχεται το κόστος. Τώρα, ας πάμε στο άλλο κομμάτι. Αυτό που ρωτήσατε αποδεικνύεται από διάφορα πράγματα. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σας πω ότι ο κύριος Ξάνθος, ο οποίος νομοθέτησε τώρα και υπέγραψε τη συγκεκριμένη διάταξη το 2013, 9 Τετάρτου του 2013, ως τότε βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, μαζί με άλλους 12 βουλευτές, είχε υπογράψει μία επερώτηση στον τότε Υπουργό Υγείας και του έγραφε, θα μου επιτρέψετε να διαβάσω από μέσα, τα εξής: όπου επιχειρήθηκε η απορρίθμιση της χορήγησης των μισιφά, προκλήθηκαν προβλήματα τόσο δημόσιας υγείας όσο και ακρίβειας. Ενδεικτικά,
Τα μεγαλύτερα ποσοστά διεθνώς εισαγωγών στα νοσοκομεία και αυτοκτονιών από χρήση μη-ΣΥΦΑ εμφανίζονται στις χώρες που η χορήγησή τους είναι απορριθμισμένη. Έλεγε τότε ο κύριος Ξάνθος. Και τώρα ο ίδιος ο κύριος Ξάνθος έρχεται και υπογράφει τη διάταξη για να μπουν τα μη-ΣΥΦΑ στα νομίζω κάτι παρόμοιο είχε γίνει και με την περίφημη εργαλειοθήκη του ΟΣΑ, έτσι. Ακριβώς αυτό. Δηλαδή ο ΣΥΡΙΖΑ επί της προηγούμενης κυβέρνησης δεν δεχόταν το περιεχόμενο της εργαλειοθήκης του ΟΣΑ, αλλά μέσα από τις μνημονιακές πολιτικές επιβάλλεται η υιοθέτηση της εργαλειοθήκης αυτής. Έχουμε μια σειρά από ρυθμίσεις, όχι μόνο στα φάρμακα, και στο ψωμί και στο γάλα και αλλού. Έτσι ακριβώς. Και 18 Τρίτου του 2015, πέρσι, να υπενθυμίσουμε ότι στην Βουλή ο Πρωθυπουργός κ. Αλέξης Τσίπρας είχε πει συγκεκριμένα, δεν ξέρω αν έχετε και το σχετικό βίντεο, ότι το έχουμε. Να το δούμε λίγα και είναι το βίντεο από τη Βουλή. Την προηγούμενη εβδομάδα ήμουνα στο Παρίσι, στον Οργανισμό Οικονομικής Συνεργασίας και Ανάπτυξης και προσκεκλημένος του κυρίου Γκουρία. Μίλησα στην συνέλευση των αντιπροσώπων. Είχαμε την ευκαιρία επί τετράωρο να κάνουμε μια ειδική συζήτηση για τις αναγκαίες μεταρρυθμίσεις που χρειάζεται η χώρα και να ξεδιαλύνουμε επιτέλους ότι αυτή η περιβόητη εργαλειοθήκη δεν είχε καμία σχέση με τον ΟΣΑ, αλλά ήταν εφεύρημα της ίδιας ελληνικής κυβέρνησης που έβαλε υποκλέπτοντας τη σφραγίδα του ΟΣΑ για να περάσει ρυθμίσεις που ευνοούσαν συγκεκριμένα οικονομικά συμφέροντα στον τόπο μας. Ήταν η εργαλειοθήκη του κυρίου Χατζηδάκη. Η εργαλειοθήκη του κυρίου Χατζηδάκη και όχι η εργαλειοθήκη του κυρίου και όχι η εργαλειοθήκη του ΟΣΑ. Εντυπωσιακό αυτό το βιντεάκι. Δηλαδή, ο κύριος Τσίπρας λέει ότι η εργαλειοθήκη δεν ήταν του ΟΣΑ, αλλά ήταν του κυρίου Χατζηδάκη. Αλλά σήμερα έρχεται αυτή την εργαλειοθήκη, του κυρίου Χατζηδάκη δηλαδή, να την εφαρμόσει. Ακριβώς. Αυτό συμβαίνει, έτσι. Ακριβώς. Και μάλιστα, όπως ακούσατε στο βίντεο, μιλούσε ότι αυτή την εργαλειοθήκη την επέβαλαν οικονομικά συμφέροντα. Οικονομικά συμφέροντα. Και ότι δεν είναι του ΟΣΑ. Και τελικά νομοθετεί για αυτά, υπέρ αυτών των οικονομικών συμφερόντων αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι είναι ο παραλογισμός της πολιτικής αυτός ο οποίος ζούμε. Ακριβώς. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Τζανέτα, για την κουβέντα. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ. Νομίζω ότι ήμασταν πλήρεις και σε αυτό το κομμάτι και με το βιντεάκι και με τις αποδείξεις και με όλα. Θα πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά, γιατί έχουμε ακόμα δύο πολύ σοβαρά θέματα να συζητήσουμε μέχρι το τέλος της εκπομπής.